Γεια σας φίλοι gamers, σήμερα θα κάνουμε ένα underwater test στην Olympus TG320, όπου είναι αυτή εδώ πέρα. Με αυτήν γράφω αυτή τη στιγμή και θα κάνουμε ένα underwater test, όπως είπα, μέσα εδώ πέρα που είναι σχεδόν γεμάτη με νερό. Για να δούμε πώς θα αντιδράει αυτή η κάμερα μέσα στο νερό. Ωραία. Και πάμε. Αυτό είναι. Φαίνεται να πηγαίνει πολύ καλά. Δεν βλέπω πάντως πουθενά καπνίδα βγαίνουν. Και κανένα ηλεκτρονικό να έχει κάνει. Οπότε ας την αφήσουμε λίγο μέσα. Να ρίξω λίγο νερό. Θα ρίξω. Τώρα ας την βάλουμε τώρα. Την βγάλαμε. Άρα φίλοι gamers, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Like, comment, subscribe και θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.